Γεια σας, Ρεβόντζα εδώ και θα παίξω κι άλλο Counter Strike. Ούτως ή άλλως δεν έχω τι άλλο παιχνίδι να παίξω, λέω να ξεκινήσω να παίζω The Forest που είναι καλό χώρο, ξέρω εγώ, γιατί θα έχει στο πάνω μου εκείνους εκεί πέρα τους ανθρώπους. Οπότε ναι, αλλά μέχρι τότε θα παίξω κάνα 2 επεισόδια ακόμη Counter Strike, ξέρω εγώ, παιδάκι. Οκ. Σε 3, 2, 1 θα ξεκινήσει το βίντεο τώρα. Οκ, τι όπλο να πάρω. Εκεί. Όπα, λάθος όπλο, γάμ. Αυτό το πάω. Τι γίνεται ρε, μόλις... Γάμο τη μόνα σου. Οκ, ας φροντίσουμε να μην πεθάνουμε στην αρχή του αγώνα αυτή τη φορά. Ναι. Την προηγούμενη φορά πεταχθεί από εδώ, παλιωμαλάκες. Οπότε πρέπει να προσέχω τα βόδια σου μέσα. Άιντε ψώσω μωρέ. Άιντε γεια. Δύο μείνανε. Μας τους φάμε, έτσι τους φάγαμε. Τι παίζει. Wow. Πώς πήρε αυτό. Α, το ρίξανε, ok, εντάξει. Α, νικάμε. Από τότε που άρχισα να παίζω εγώ και να μην ψαφάω από την αρχή. Νικάμε. Οκ. Από εδώ με πεταχτεί. Wow. Τι, πώς με είδε ρε φίλε και με σκότω. Τη μάνα σας ρε φίλε, τη μάνα σας. Γιατί σας γέννησε. Ναι, σταμάτα να του κάνεις backstab, βλαμμένο. Θα τις φάει αυτός. Γαμώ τον πατέρα σου. Όχι, δεν γαμώ τον πατέρα σου, αυτό είναι γκέι. Οκ. Τη μάνα σου. Είναι κανείς εδώ. Ρε, πόρος φίλε, όλους όσο είναι γαμίσου, εσύ δεν μπορείς να σταματήσεις, έχεις το ίδιο. Ω, τι παίζει, χάσαμε. 2-2 είναι. Μπράβο, συγχαρητήρια, ναι, μπράβο. Μπράβο, βλήμα. Τώρα όμως τη γάμισες εσύ εκεί πέρα, τώρα εσύ εκεί πέρα τη γάμισες. Τώρα εσύ εδώ πέρα τη γάμισες. Τη γάμισες τώρα εσύ εδώ πέρα. Άντε γεια φίλε. Σόφα. Τι γίνεται εκεί. Χαλάρωσε. Τόσο καλά, όλες οι μάνες σας μην πω τι είναι.
Οκ, οκ. Μπορούμε, το έχουμε, δεν θα χάσουμε. Γιατί να χάσουμε. Γιατί να χάσουμε. Αυτό έχουμε, γιατί να χάσουμε, αφού μπορούμε να νικήσουμε. Έλα. Ένας έχει φτάσει για μαλάκα. Άιντε ψόφα. Τι είναι εκεί πέρα. Άντε γεια. Άμα λεξιμένο. Έλα εδώ. Έλα στο θείο. Έλα στο θείο λεξιμένο. Έλα στο θείο λεξιμένο. Έλα εδώ. Πού είσαι ρε. Άντε ψόφα. Με σκότωσες. Τώρα τη γάμισα. Οκ. Παίρνουμε. Παίρνουμε το όπλο μας. Το sniper είναι ωραίο. Μαλάκες, με βαράτε γάμω το κεφάλι σας. Θα σώσω τον κόλλο προσπαθώ. Δεν πω, θα τα σπάσω όλα αυτή τη στιγμή. Δεν παίζει. Έλα ρε σφάξονα ρε. Έλα ρε βάχρηστε ρε. Έλα ρε μην τον αφήνω ρε. Ναι. Όχι τώρα δεν έχει τέτοια. Τώρα καπνό και δεν θα με δεις καν. Τέλος. Ναι εντάξει, ευχαριστώ. Ήταν στο τζάμι στο άλλο το σπίτι και με πήρε από το άλλο το σπίτι. Πόρε φίλε την τύχη μου μέσα. Όχι, θα νικήσουμε. Αφού μπορούμε, να. Κοίτα, να. Γίνεται να νικήσουμε. Έχουν ψοφήσει σχεδόν όλοι από αυτούς, έτσι. Μπορούμε. Το ήξερα ότι θα νικήσουμε, εσείς το είπα. Το ήξερα ότι θα νικήσουμε. Έτσι. Πάμε ακόμη ένα. Και ελπίζω να πάω με τους μπάτσους στο επόμενο, γιατί δεν παίζει. Βαριέμαι. Οκ, πήρα μπατσία. Φίλε, τι όπλο είναι αυτό. Τέλειο, φίλε, ωραίο είναι. Μου αρέσει. Πάμε σε εδώ. Όπα, γιατί το έριξα. Ωραίο είναι. Είναι χρυσό και έχει και λίγο γκρι ή πράσινο, τους κατά είναι μπροστά. Ναι, φίλε, χρυσό με πράσινο και μαύρο. Πού γαμάει. Άντε, γεια. OMG. Μη κολλάς έτσι, παιχνίδι. Είπα. Ξεκινάμε. Εντάξει, δεν θα πάρω άλλο όπλο, γουσάρω να πήρω αυτό. Φίλε, είναι τέλειο. Δεν μπορώ. Amber Fate, ωραίο είναι. Τέλειο είναι. Το σημάδι μου ήταν αυτό, έναν τόσο καλό σημάδι έχω εγώ. Είναι εδώ, εγώ βαράω εδώ, τόσο καλά. Απλώς φρικάρω που και βαράω που να είναι, sorry.
Α, οκ, εντάξει. Μπράβο, πάλι το σημάδι μου. Αν δεν τους βαράς στο κεφάλι, τους βαράω στον κόλλο να πούμε. Πόρε φίλε. Οκ. Τώρα θα πάρω όπλο. Και να νικήσουμε τώρα. Επειδή παίζω εγώ, έτσι. Όταν παίζω εγώ νικάμε. Έτσι είναι αυτά, άιτε. Μην τρελαθώ τώρα, μην τα πάρω, άιτε. Όταν παίζω εγώ νικάμε. Έτσι είναι τα πράγματα. Πάρτε το απόφαση. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι ο Ρουμπίο όπως είναι πάνω. Γιατί να τον διώξουμε τον Ρουμπίο. Όχι, γιατί να τον διώξω. Τι έκανε το παιδί. Ναι φυσικά. Ναι φυσικά έτσι. Ευχαριστώ πολύ, ζω. Οκ. Τώρα σοβαρεύουμε. Come on, chop. Throwing smoke. Οκ. Wow. Πώς είστε, τι λέει, το σόι σας το φέρατε. Βόδια. Ste διάλογο. Πώς το πάει έτσι. Εντάξει μωρέ, σιγά, για λίγο χάνουμε. Μπορούμε να νικήσουμε. Τι χάλια ομάδα είναι αυτή. Ούτως δεν έκανε αυτός ρε φίλε. Αυτή ούτε σαν Τσίτος δεν είναι τόσο άχρηστη. Σαν Τσίτος να έβρισκε ομάδα πιο καλή θα ήταν. Τις τάπες να έβαζα από τα Τσίτος να παίξουν πιο καλά θα παίζανε από αυτούς τους μαντράχους. Άμτζι, άντε λάτε. Πού είστε ρε. Πού είστε ρε και σας περιμένω μια ώρα. Δεν θα εμφανιστεί κανένας. Ακριβώς από πίσω μου περπατάνε έτσι. Με τα ακουστικά. Άμτζι. Creepy. Ανέβηκαν μια σκάλα. Wow. Πήγαν πάνω. Οκ. Σόφα. Laying down smoke. Οκ. Move. Οκ, έχω και ένα αστεράκι. Αυτός εκεί γιατί... Throwing a grenade.
φύγει από εκεί μέσα όμως για να έρθουνε. Incendiary out. Smoke. Grenade. OMG. Έλα ρε φίλε, έλα ρε. Ωραία. Εν τω μεταξύ γριλίζω, είμαι σε φάση. OMG. Οκ. Ναι, θα χάσουμε επειδή είναι ηλίθιος εδώ πέρα. Είναι πολύ ηλίθιος. Είναι πολύ ηλίθιος. Είναι τόσο ηλίθιος. OMG, είσαι τόσο ηλίθιος. Γιατί είσαι τόσο ηλίθιος? Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Τι ηλίθιος. We're getting stuck right into them. Throwing smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Σταματήστε να μου ρίχνετε flashbangs γάμο. Grenade out. Το έχουμε. Δεν ξέρω, αγχώθηκα τώρα. Αγχώθηκα τώρα. Ω! Τον μαλάκα του. Ναι αγόρι μου, ναι, ψόφα και εσύ επειδή ο άλλος είναι μέσα στην πόρτα και εσύ δεν γουστάς να τον δεις. Ναι αγόρι μου, μπράβο. Μπράβο αγόρι μου, μπράβο. Πολύ έξυπνος. Πολύ έξυπνος. Η βόμβα είναι πάνω, αυτός ψάχνει κάτω. Και αναρωτιέται γιατί δεν είναι εκεί η βόμβα. Πολύ έξυπνος αγόρι μου. Μπράβο. Βλαμμένε. Go, go, go. Άμα χάσουμε πάλι. Κοίτα. Θα χάσουμε, κοίτα, είναι 1-5. 1-5 είναι. Φαντάσου πόσο άχαστη είναι να παίζω εγώ και να χάνουμε. Όχι, φαντάσου τι άχαστη ομάδα είναι. Από τη στιγμή που παίζω εγώ και χάνουμε. Throwing a grenade. Smoke. Grenade out. Νομίζω εδώ κάτω θα τη βάλουμε. Γιατί ρίχνουν πάνω πολλά πράγματα.
Άντε γεια. Άντε γεια. Θα μου κάνεις εμένα κολπάκια. Άντε γεια. Άντε γεια φίλε. Throwing a grenade. Ναι, νευριάζω πάλι, ξατίζομαι. Ζώα! Throwing out. Ίσως τελικά να μην είναι και τόσο ζώα ρε παιδί μου, ίσως να το παρεξήγησα τα παιδιά Εν τω μεταξύ κοίτα το όνομα από το όπλο μου, aimbot.ek OMG 6 έχει, δεν ξέρω πως λέγεται, 6 νομίζω, 6, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Τα αγγλικά μου είναι αυτά. Εγώ το όνομα σε εφηβείδες, ξέρω εγώ, κάθε φορά που σκοτώνω ένα, νομίζω ξέρω εγώ hacks έχω και έτσι. Και να τον κορυδεύω. Deploying flashbang. Grenade out. Γάμω τη μάνα σου! Εντάξει ρε παιδιά, ακόμα 3 γύρους νικήστε, ακόμα 3 γύρους νικήστε, δεν σας παρακαλώ δηλαδή. Δεν γουστάω να χάσουμε τώρα, έτσι, άιντε. 5, 6, 7, 3 γύροι είναι. Άιντε νικήστε τους να τελειώνουμε. Throwing flashbang. Incendiary out. Grenade out. Άιντε ψάχνω. Flashbang. Throwing a grenade. Πώς με πήρε headshot! Ένα κλάσμα του δευτερολέπτου με είδε, πού είδε το κεφάλι μου. Μαλαξιμένα, άμα χάσετε ακόμη μια φορά, μάλλον θεωρώ φίλε, μην ξαναχάσετε. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα το όπλο το λατρεύω φίλε. Αυτό το... Τι σκατά είναι, πώς λέγεται. Δεν μπορώ να το προφέρω. Τέλος πάντων αυτό. Αυτό το Star Trek. Τέλειο. Το λατρεύω. Μπορώ να το κοιτάω όλη μέρα. Throwing flashbang. Ρε φίλε, καλά εντάξει πάει. Ναι, θα νικήσουμε στα όνειρά μας. Φωτιά! Λοιπόν, τι παίζει. Οκ. Έχει μείνει ένας. Πούντος. Νάτος. Οκ. Αυτός ο ένας μόλις σκότωσε ένα εδώ μέσα και θα βγει από εδώ. Έτσι και δεν το έτσι πράγμα. Τι όμως πάρω αυτά. Πάμε. Πάρω αυτό, αυτό και αυτό. Laying down smoke. Και αυτό το λατρεύω. Και αυτό το λατρεύω. Oh my god. Τέλειο είναι. Incendiary. Δεν ξέρω, δεν είναι τίποτα ξέρω εγώ σαν αξία και έτσι. Αλλά τα λατρεύω ξέρω εγώ σαν χρώματα και τέτοια. Τα πάω. Σόφα μωρή. Deploying flashbang. Grenade out.
Ιχ, μωρή. Άχι, το διάλο ρε. Ωραίο πράγμα με το... Ιχ! OMG. Λοιπόν. Ναι, θα χάσουμε. Είναι πολύ καθυστερημένος αυτός. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Κοίτα, που κάθεται. Κοίτα, θα τη φάει τώρα στο κεφάλι. Πώς το ήξερα. Αφού δεν προσέχει, είναι ο μόνος του, ξέρω εγώ, ο μόνος που έχει μείνει. Βγαίνει χαλαρά, ξέρω εγώ, έτσι στον αέρα, οκ, να το δουν όλοι. Γιατί δεν πας από πίσω, ρε Χριστιανή. Γιατί με σχετά το πλάκι είναι απόρρωση. Το λατρεύω. Είναι τέλειο. Ω, τέλειο. Ναι. Ψόφα κι εσύ. Τον στόχο μου μέσα. Τι σφαίρα χωράει από εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Έτσι, μπράβο. Νικήστε ακόμα διαγώνες, σας παρακαλώ. Δεν μιλάω, έχω συγκεντρωθεί άπειρα αυτή τη στιγμή στο παιχνίδι. Απλώς δεν πρέπει να πεθάνω. Νίκα, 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 νίκα. 2, 1. Άντε, γεια. Οκ, τώρα ποιος νικήσει, έχει νίκησε, έτσι. Οκ, μπορούμε. Έλα, το έχουμε. Πάμε. Το έχω σε βίντεο. Τον πυροβόλησα. Τον πυροβόλησα στην πλάτη. Θα το δω μετά. Τον έχω πυροβολήσει στην πλάτη και δεν έχασε ζωή.
Διετ, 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 διετ. Έλα, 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 έλα. Κλείς τη βόμβα ρε. Τι κάνει. Τι κάνει ρε φίλε. Deploying flashbang. Πώς το λένε αυτό το παπάρι, ο Μιτζή ρε φίλε. Τι παπάρας, είδα... Τι καθυστερημένα παιδιά που υπάρχουν. Σας γαμάω τη μάνα, καθυστερημένα. Ψόφος να σας βρει. Σου, εσείς τέτοια.